30 χρόνια φροντιστήρια ολοκλήρωση. Φεβρουάριος 1995. Με το που αποφοίτησα από το τμήμα του μαθηματικού, αποφάσισα να ανοίξω ένα φροντιστήριο μέσης εκπαίδευσης στην Αγία Βαρβάρα, στον τόπο καταγωγής μου. Όραμά μου, η δημιουργία ενός καινοτόμου εκπαιδευτικού χώρου για τους μαθητές του χωριού και της γύρω περιοχής για την επίτευξη των ονείρων και των στόχων τους. Μαζί μου, από την αρχή, μια ομάδα φανταστικών καθηγητών. Ενδεικτικά αναφέρω Γιάννης Θεοδόρου, Σπύρος Γωνιανός, Έσμα Τουρνοπετράκη, Βασίλης Κατσαμάνης, Κώστας Πλουράκης, Στέφανος Μαμάκης και Κωστής Χριστοδουλάκης. Πολλοί από αυτούς είναι μαζί μας ακόμα. Από τα φροντιστήριά μας πέρασαν πολλά παιδιά. Τα δικά μας παιδιά. Πήραμε και δώσαμε πολύ αγάπη. Μαζί βιώσαμε την αγωνία τους για τα μαθήματα, το άγχος τους για τις πανελλήνιες, τα δάκρυά τους για τις αποτυχίες, αλλά και τα χαμόγελά τους όταν πετύχαιναν τους στόχους τους. «30 χρόνια μετά, τα φροντιστήριά μας στην Αγία Βαρβάρα αλλά και στο Ηράκλειο συνεχίζουν να υλοποιούν το αρχικό μας όραμα, με άξιο συνεχιστή πλέον το γιο μου Αντώνη Παπάζογλου.